Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Έφτασε η ώρα για το παιχνίδι μας. Το παιχνίδι που μπορεί να χαρίσει μέχρι και 3.000 ευρώ. Αλλά στο μεγάλο τον νικητή, ένα αυτοκίνητο μάρκας Kia Picanto GT Line αξίας 13.900 ευρώ, προσφορά της Lucios Group. Kia Picanto, ένα αυτοκίνητο με στυλ και ενέργεια από τη Lucios Group. Μεγάλη εσωτερική χώρη και ένα port bagage έτοιμο για τις αποδράσεις σας. Μοναδική τεχνολογία με απίστευτο design. Άνεση και ασφάλεια μέσα σε ένα αυτοκίνητο πόλης που σε συνεπέρνει. Kia Picanto, το μοναδικό αυτοκίνητο στην κατηγορία του. Όπως πλέον γνωρίζετε καλά, σε αυτό το παιχνίδι δίνουμε τις λάθος απαντήσεις και εμείς εδώ πέρα σας δίνουμε λεφτά. Όμως, οι παίχτες μας είναι μοναδικοί, το έχετε καταλάβει νομίζω. Και οι τρεις τους έχουν κάτι το διαφορετικό. Οι δύο μένα από τους τρεις, ένα θα σας πω, μιλάνε ανοιχτά. Και πάμε κατευθείαν να δούμε ποιοι είναι. Πέτρος Αθανασίου, του Ευστάθη και της Θεοφανούλας, 38 χρονών από την εξωτική Λαμία. Λοιπόν, αν γύριζα το χρόνο πίσω, νομίζω ότι θα ήθελα να γίνω γκάγκστερ. Τον ελεύθερο μου χρόνο συνεχώς ακούω μουσική. Το μεγαλύτερο μου ελάττωμα είναι ότι είμαι αναβλητικός. Το μεγαλύτερό μου προτέρημα είναι ότι είμαι πάρα πολύ καλός άνθρωπος. Τη σχέση μου με την Θέκλα Πετρίδου θα την παρομοίαζα με σχέση στόπερ, αυτοκίνητο, ένα τέτοιο πράγμα. Θέκλα Πετρίδου, της παπαθιάς σου του Παπάνδρεα, που την πάθω. Αν γύριζα το χρόνο πίσω, θα ήθελα να μην δούλευα. Τον ελεύθερο μου χρόνο γράφω. Αν είχα περισσότερο ελεύθερο χρόνο, θα έγραφα. Γενικά μου αρέσει πολύ ο ελεύθερος χρόνος. Το μεγαλύτερο μου προτέρημα είναι αυτό της μνήμης. Εκτός από τα άλλα προσόντα του ελέφαντα, έχω και αυτό της μνήμης. Θυμάμαι τα πάντα. Το οποίο είναι επίσης και το μεγαλύτερο μελάτωμα. Γιατί αν μου έχεις κάνει κάτι που με στενοχώρησες, την έβαψες. Δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Τη σχέση μου με τον Πέτρο τη χαρακτηρίζω ως σχέση τηλεοπτικού γιου και τηλεοπτικής μάνας. Είναι δε τόσο πολύ μοιαστή με τη σχέση που έχω με τα βιολογικά μου παιδιά, ώστε ούτε ο Πέτρος, όπως ούτε τα παιδιά μου, δεν έχει διαβάσει ποτέ τα βιβλία μου. Και δεν έχει δει ποτέ τα vlogs μου στο κανάλι μου στο YouTube, όπως επίσης τα παιδιά μου. Μάνα και γιος, κανονικά. Ονομάζομαι Ανδρέας Αρώτης, είμαι από τον κατεχόμενο Γκαραβά, μένω στο Στρόβολο και είμαι 58 χρονών. Δυστυχώς τώρα είμαι άνεργος. Αν πήγαινα στο παρελθόν, θα ήθελα να δουλεύω επαγγελματίας ταξιδιώτης. Πιστεύω ότι το μεγαλύτερο μου προτέρημα είναι ότι ζω με τις αξίες και αρχές που μου παρέδωσαν οι μακαριστοί γονείς μου. Να είμαι καλός, ευγενικός, να σέβομαι, να βοηθώ τον συνάνθρωπό μου. Το μεγαλύτερο μου ελάττωμα πιστεύω είναι ότι νευριάζω εύκολα και χαλώ την καλή μου διάθεση, βλέποντας την κακή οδική συμπεριφορά στον τόπο μας. Σήμερα που έχω αντιπάλους δύο διασημότητες, μπορώ να πω, νιώθω εντάξει, να τους, έτσι αλλιώς διασημότητες ή όχι, εγώ να τους διαλύσω. Καλησπέρα σας! Τι χαρά είναι αυτή που σας έχω μαζί μου! Τέτοια χαρά, και εμείς τέτοια χαρά έχουμε νομίζω. Γιώτα μου! Εμπολά ώρα το παιχνίδι σου. Σ' αρέσει? Αρέσκει μου, ναι. Πιστεύεις θα κερδίσεις? Πιστεύω ότι θα κερδίσει αυτός που θα τα πει λάθος. Σωστό. Πες παιδί μου ότι θα κερδίσει η εκπομπή. Εγώ θα σου πω ότι ο Ανδρέας ήρθε πάρα πολύ δυναμικά και πριν ξεκινήσω θέλω να σου πω κάτι. Άκουσα στο βίντεο ότι κάτι λειτουργεί σαν στόπερ, αυτοκίνητο και στόπερ, κάπως έτσι. Είναι το είναι η σχέση. Ναι. Εγώ με το στόπερ, εντάξει, μία στις 100 πιάνω κάποια φορά. Πατάς φρένο. Δεν είμαι το καλό το στόπερ. Έχετε ένα κοινό. Μουσική. Γράφω. Εσύ μουσική, τίποτα άλλο, ας πούμε. Η φωνή της Κλέλλειας δεν ακούγεται σαν μουσική, είναι στα αυτιά σου. Εννοείται ότι είναι σαν μουσική. Γράφω. Γράφω. Μόνο γράφω. Αρέσκει μου να γράφω.
Εγώ το ξέρω. Αρέσκει μου. Αρέσκει μου. Κάνουμε και άλλα πράγματα. Τσιμούμε, τρώω. Κάνουμε και άλλα. Τα Σαββατοκύριακα όμως γράφεις. Κάνουμε και άλλα πράγματα για Σαββατοκύριακα. Κάνουμε μπάνιο. Αλλά κυρίως γράφεις. Περιμένεις το Σαββατοκύριακο. Όχι. Μ' αρέσει πάρα πολύ να γράφω. Θέλω, περιμένω πως και πως την ώρα που θα γίνω full time συγγραφέας. Δεν είμαι συγγραφέα. Έχω πλήρες ωράριο απασχόληση συγγραφέα. Εμείς το ευχόμαστε. Ανδρέα. Να με χάσετε με την τηλεόραση όμως. Όχι, όχι, όχι. Γιατί δεν γίνεται να σε χάσουμε. Δεν γίνεται. Αφού είπα σου πλήρες ωράριο. Εντάξει, μπορείς να γράψεις την ώρα που κάθεσαι στην τηλεόραση. Θα γράφεις εκεί πέρα και θα γράφεις. Φωνάζω να παρουσιάζεις τις τέσεις. Ανδρέα, μου θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Με ρωτήστε. Έχει ώρα που αναρωτιέται η Θέκλα που σε ξέρω. Είπες, γιατί και εγώ κάτι έτσι μου έρχεται, είπες ότι θα ήθελες να κάνεις, αν έκανες κάποια άλλη δουλειά, να ήσουν ταξιδιώτης. Εγώ θα σου προτείνω ότι θα μπορείς να τουμπλάρεις πάρα πολύ καλά τον Τζον Μάλκοβιτς, ίδιος. Όντως. Ίδιος. Καλή ιδέα. Μπορείς να πας. Διότι νομίζω πρέπει να κάποια ηλικία, οπότε κάποιο πρέπει να τον αντικαταστήσει. Και για τις δύσκολες σκηνές. Εν τω μεταξύ, ο κύριος Ανδρέας φαίνεται 17 χρόνια νεότερος από την ηλικία που δήλωσε. Εγώ δεν πιστεύω. Καλά, το 17 πώς πρέπει. Γιατί 17. Εν είπες 58. Ναι. Φαίνεσαι 41. Σαν το 41. Σοβαρομιλώ. Όχι, σοβαρομιλώ, δεν τέτον. Τι αν έχει πει μπέτε. Το χτένισμα να το πει. Δεν θέλω να σου πω ότι όχι το όνομα. Γενικά στο Ανδρέας δεν πιάνει πολύ το μαλλί. Ναι, ναι, ναι. Βλέπε Δημητρόπουλος. Δεν άκουσες τα καινούργια μας. Ότι. Ότι είναι πολύ σημαντικό να είναι ο Ανδρέας Φαλακρός. Ότι είναι ένα. Θέκλα, για πες. Τι εννοείς, για μένα. Στον ήλιο μοίρα, δηλαδή τον. Εσύ πρέπει να ξέρει και ο χαλί σου για να βλέπει τελείω. Εμένα ο άντρας μου κοντεύει. Έχει έτσι μια αρέωση, οπότε υπάρχει ελπίδα. Οι άντρες οι οποίοι είναι φαλακροί, οι οποίοι δεν είναι ιδιαίτερα ψηλοί και οι οποίοι έχουν και λίγη κυλίτσα, είναι οι πιο σεξι άντρες στον πλανήτη. Εμένα μόνο ούτε πολύ φαλακρός. Είναι φαλακρός ο δικός σου. Κυλίτσα αποκλείεται να έχει γιατί είναι μπασκετμπολίστας, αλλά εκεί με το ύψος τα χάσαμε. Τα χάσαμε. Τα χάσαμε και τα αυγά και τα πασχάλια. Αν βάλεις όμως το δικό μου το δικό του, κάτι μπορεί να γίνει μέσα. Και κάπου εδώ πάμε να ξεκινήσουμε. Κύριε Ανδρέα, μόνο για σένα αυτό. Αφιερωμένο στην Κλέλια. Αφιερωμένο, αγάπη μου. Για σένα. Εμένα με υποσχέθηκε ότι θα ξεζώ και θα μείνω. Περιμένω. Πότε? Στην επόμενη σεζόν. Στην επόμενη σεζόν. Καλά ωραία. Να είμαστε. Μην το ξεχάσουμε. Και κάπου εδώ πάμε να ξεκινήσουμε με την πρώτη φάση του παιχνιδιού. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού έχω να σας πω ότι θα σας κάνω 5 ερωτήσεις. Ωραία μέχρι εδώ. Mm-hmm. Αυτό που θέλω από εσάς είναι τουλάχιστον μία λανθασμένη απάντηση. Αν θέλετε εσείς, μπορείτε να μου δώσετε και 2 και 3. Εγώ θα σας δίνω 10 ευρώ για κάθε λανθασμένη απάντηση. Ωραία. Μπορείτε όμως να πείτε ότι δεν το ξέρω αυτό και πατάω πάσο. Είναι τα κίτρινα κουμπάκια που έχετε μπροστά σας. Και είναι μόνο 2. Και είναι μόνο 2. Μια χαρά είναι τα 2, πίστεψέ με. Χωρίς το α, πολύ ωραίο. Εάν βρείτε τη σωστή απάντηση, δεν παίζετε στην επόμενη ερώτηση. Mm. Πολύ εύκολα τα πράγματα, έτσι. Απλά. Πολύ απλά. Για πάμε να ξεκινήσουμε. Α, ωραίες εικόνες έχω, αυτό σας το λέω. Τις ωραιότερες έχουμε. Λοιπόν, σύμφωνα με την παράδοση, το κατεχόμενο φρούριο Βουφαβέντο είχε α, 90 δωμάτια, β, 100 δωμάτια, γ, 101 δωμάτια, δ, 111 δωμάτια. Έχετε 15 δευτερόλεπτα για να μου δώσετε τουλάχιστον μία λαθασμένη απάντηση. Πόσα δωμάτια είχε, 111, πού να τα περπατήσει, και 90 να ήταν. Και ποιοι μένανε. Πολλά δωμάτια, παιδιά. Ο χρόνος κυλάει, έχετε απαντήσει. Και ο Πέτρος, σαν να μην ήξερε και πολύ, είπε να πει το Α. Η Θέκλα, πιο τολμηρή, το Γ και το Δ. Και ο κύριος Ανδρέας που είπε, δεν ξέρω τι θα γίνει, αλλά εγώ σίγουρα. Ιστορίς καλά, δεν ξέρω ακριβώς την απάντηση, αλλά. Α, Β λογική. Και Δ. Πάμε να δούμε. Ποια είναι η απάντηση που δεν έπρεπε να δώσετε. Το Γ. Και εσύ το Γ. Είναι το. Σας είπα να χάσω. Το Γ. Και η μόνη που έχει δώσει το Γ είναι η Θέκλα. Ο Πέτρος έχει 10 ευρώ. Η Θέκλα έχει 0 ευρώ και δεν μπορεί να παίξει την επόμενη ερώτηση. Και ο Ανδρέας ξεκίνησε πολύ δυνατά. 30 ευρώ. Πάμε. Θέλω να σας πω ότι στο ένα μάλιστα από τα δωμάτια φυλάγονταν οι θησαυροί της Ρίγγενας. Μάλιστα. Σένα. Στα υπόλοιπα καταλαβαίνετε τι γινόταν. Πάρτι. Δεν το ήξερα ότι είσαι τόσα πολλά δωμάτια. Μπράβο.
Μπράβο. Καθάρισμα, φαντάζομαι το καθάριζε ένα. Πάμε για την επόμενη ερώτηση. Θέλω να δείτε αυτό το βίντεο. Λοιπόν, ωραιότατο, έτσι. Πώς τη βγάζει αυτή την τσιρίδα, ρε παιδί μου, αυτή η γυναίκα. Δύσκολο, θέλει. Εγώ είμαι χάλια. Τέτοια τσιρίδα μια φορά που έκλεισα το δάχτυλό μου στην πόρτα. Εσύ δεν ήθελες να γίνεις τραγουδίστρια, νομίζω. Δεν θέλω να τα λέμε αυτά. Εσύ, εδώ ίδιος, Παβαρότη. Ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ δεν είναι, λέτε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό να το πούμε ξανά, αν πας και μας ακούσει κανείς. Ποτέ δεν είναι. Ωραία, πολύ χαίρομαι. Και πάμε να δούμε ποια είναι η ερώτηση. Τέτοια μου απολαμβάνεις εσύ τα αγόρια που παίζουν. Η λέξη τενόρο στα ελληνικά λέγεται Α. Αμβλήφωνος. Β. Οξύφωνος. Γ. Παράφωνος. Δ. Παράφρονας. 15 δευτερόλεπτα και τουλάχιστον μία λανθασμένη απάντηση από εσάς τους δύο. Πέτρος διστακτικό σε βλέπω. Πάρε βοήθεια, Πέτρο. Καλά. Εγώ σου είπα, έχεις τη Θέκλα δίπλα. Είσαι στεναχωρημένη που δεν έπαιξες, ε. Ναι, ήξερα το... Τι θα έλεγες, ότι είναι το σωστό παίζουν, ποιο πιστεύεις. Το σωστό είναι το οξύφωνος. Το σωστό είναι το οξύφωνος. Για να δούμε, είναι αυτό που λέει η Θέκλα. Β, γ, δ, ο Πέτρος. Να πιω 30 ευρώ τώρα. Για να δούμε. Και είναι το Β, το οξύφωνος που το γνώριζε η Θέκλα. Που σημαίνει... Φυσικά το πάτησε λάθος, νομίζω. Φυσικά και το πάτησε. Μπράβο, Πέτρο. Υπάρχει, βλέπω έτσι, μια χαρά, έτσι. Αγάπη που σκοτώνει. Και θέλω να σας πω ότι ο Πέτρος δεν μπορεί να παίξει την επόμενη ερώτηση. Α, Πετράκη. Τι κρίμα. Και η βαθμολογία έχει ως εξής. Ο Πέτρος έχει 10 ευρώ, η Θέκλα 0. Δεν πειράζει η Θέκλα μου, όλα αλλάζουν σε αυτό το παιχνίδι. Και ο Ανδρέας 50 ευρώ. Μπράβο, κύριε Ανδρέα. Μπράβο, κύριε Ανδρέα. Κατά το στόπερο, ο Πέτρος γι' αυτό δεν ξεκίνησε ακόμα. Πού είσαι ακόμα, κύριε Ανδρέα. Για σένα δουλεύω, να ξέρω. Ή αλλιώς Τζον. Ανδρέα Παύλα Τζον Μάλκοβιτς. Πάμε για την επόμενη ερώτηση. Α, δεν μπορείτε να πείτε. Η αγάπη εδώ πέρα είναι μεγάλη. Και η λέξη καράολος έχει για ρίζα τα Α. Ελληνικά. Β. Ιταλικά. Γ. Γαλλικά. Και Δ. Τουρκικά. 15 δευτερόλεπτα για μία τουλάχιστον λαθασμένη απάντηση. Για τους καραόλους. Τους τρως, Πέτρο μου. Καθόλου. Αλήθεια. Πολλά ωραία. Και εμένα μ' αρέσουν, Θέκλα μου. Ξέρω να φάω καλαμαράσκουλα. Πάρα πολύ ωραία, θέλω να σας πω. Μας αρέσουν έτσι και με τα σκορδάκια τους και με τα κρεμμυδάκια τους. Μετά δεν είναι να βγαίνεις έξω. Και με πληγούρι, ναι, πάρα πολύ. Πάντησες κανένα αγόρι μου εσύ. Όχι, ήταν σε πάσο. Α, είσαι εκτός εξίας. Η Θέκλα, Α και Γ. Και ο Ανδρέας, Α και Γ. Για να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση. Είναι το Β, που σημαίνει... Κερδίσαμε την Στράντα. Που σημαίνει 20 ευρώ πτωχή. Ότι πήγες πιο μπροστά από τον Πέτρο. Γιατί... 20 εγώ, 70 ο κύριος Ανδρέας, 10 ο Πέτρος. 10 ο Πέτρος, 20 η Θέκλα, 70 ο Ανδρέας. Και πάμε να δούμε τι έχει πει ο κόσμος. Ο ποια γλώσσα πηγάζει λέξη καράολος. Όχι τη γλώσσα το ψάρι. Σ' άρεσε. Η καραόλη, από πού προέρχεται η ονομασία αυτή. Τώρα έχω κάτι υπόψη μου, αλλά προσμένω να μην εκφραστώ. Τους τρως βασικά. Πολλά. Κι εγώ, ρε παιδί μου, έτσι, πάρα πολύ με σαλτσούλα. Στο έραγγελο στο γάτσιμο μου. Στο σήκωμα. Στο σήκωμα, Αντρία. Ένα
κυπριακή διάλεκτος καραόλος. Κυπριακή διάλεκτος καραόλος. Πιθανό να είναι λατινικό. Πιθανό, πιθανό. Κοντά έπεσες, πολύ κοντά. Δεν ξέρω. Είναι από τα λατινικά. Τι γλυκός που είσαι. Τα βρήκα, ε. Που φύγε και το παπούτσι μαζί. Καραόλι. Ωραία η καραόλι. Τι σημαίνει από πού προέρχεται. Από πού προέρχεται. Πού το φωτογνωρίζω, δεν είμαι Κύπριος. Δεν ξέρω, δεν μπορεί να σας απαντήσω. Που την γένεια ρολά, ξέρω εγώ. Λοιπόν, τον... πας και στην παραλία. Το λέω συνέχεια. Τρελαίνομαι για αυτά τα ρεπορτάζ. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Και μου αρέσει και η αντίδραση του κόσμου. Σίγουρα. Θα άρεσε και εσένα, Πετράκι μου. Σε βλέπω πολύ χαμογελαστό. Εκτός, τι έπαθες, γιατί μου μοιοποιήθηκες έτσι. Δεν έπαιζε εκείνη την ώρα. Πάμε. Γι' αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε την επόμενη ερώτηση. Τώρα παίζετε όλοι, έτσι. Δεν κατάλαβα γιατί το αγόρι είναι θυμωμένο. Μας έφερε ολόκληρο χρυσό. Ο Ιωάννης Μελισανίδης πήρε χρυσό μετάλλιο στην Ολυμπιάδα Α της Βαρκελόνης το 1992, Β της Ατλάντα το 1996, Γ του Σίδνεϊ το 2000, Δ της Αθήνας το 2004. 15 δευτερόλεπτα και τουλάχιστον μία λαθασμένη απάντηση. Εδώ για τον Ιωάννη Μελισανίδη. Μεγάλη διάκριση. Πώς τα έκανε αυτά τα πράγματα. Έτσι το παθαίνω να σηκωθώ πολύ πρωί και πάω σαν το Μελισανίδη με τούμπες. Λοιπόν, ο χρόνος έχει τελειώσει και ΑΒ ο Πέτρος, ΑΒ η Θέκλα. Έκλεψε από τη Θέκλα. Όχι, δεν είδα. Δεν γύρισες καθόλου. Ούτε καν έτσι. Είναι καλό το παιδί μου εμένα, όχι. Α. Και ΑΔ ο Ανδρέας. Στην τύχη. Στην τύχη. Πάμε να δούμε. Η τύχη με ποιον ήταν. Είναι το Β' και είναι Ατλάντα το 1990. Τι να σου πω, παιδί μου. Να παίξει μόνο του τώρα ο έρημος. Δεν έχουμε υπόθεση σαν εκπομπή, αλήθεια. Ξέρεις γιατί το έρημος. Έρημος θέλει μήνα πριν έρθω, μου λέει, ετοιμάζεσαι, του λέω, ναι, θα σε φάω. Μου λέει, ο άλλος ο καημένος ο έρημος, δεν ξέρω ότι στα Κυπριακά, η γέρημος που λέμε τον καημένο μου νομάς. Ξέχασε ένα γάμο. Έφαμε μας ο έρημος. Η μαύρη πίτια είναι στον μπιλιάρδο. Okay. Λοιπόν, όπως κατάλαβες, Ανδρέα μου, εμείς οι δύο. Ναι. Τώρα παίζουμε οι δυο μας, γιατί ο Πέτρος και η Θέκλα απαντήσανε σωστά. Είναι τόσο μεγάλος, ρε φίλε. Καλά, δεν είναι και τέτοιο. Τι εννοείς τόσο μεγάλος, πόσο μεγάλος. Κέρδισε το 96 Ολυμπιάδα, το 96 εγώ ήμουν και στο Λάζαρο. Ο Λάζαρος είναι 22 χρονών. Εγώ το 96 ήμουνα 6. Μη σου πω και 7. Μην το πεις. Χρόνια, ναι. Μόλις είχες πάει σχολείο, ναι. Λοιπόν, ο Πέτρος 10 ευρώ, η Θέκλα 20 ευρώ, ο Ανδρέας 90 ευρώ και είσαι ο μόνος που μπορείς να παίξεις την επόμενη ερώτηση. Η συμφωνία μας πάει και vice versa. Γιατί κάναμε συμφωνία. Για να ακούσω. Ναι, καλούμπα. Τι έκανες. Τι έκανες. Είπες ότι οι celebrity μοιάνουν λεφτά. Πιάνουνε, αλλά τα δίνουν για φιλανθρωπικό σκοπό. Ναι, αλλά να πάρω σπίτι δεν το θέλω. Εγώ είπα του. Σαν φιλανθρωπικό σκοπό, να ρωτήσω κάτι για το. Φιλανθρωπικό σκοπό θεωρήθηκε ένα άνεργο συμπολίτη μα. Όπω θε μπορεί να το πάρει. Όπω θε μπορεί να το πάρει. Μπράβο, ή βράμε την απάντηση. Πάμε για την επόμενη ερώτηση. Πάντω από εικόνε δεν μπορείτε να πείτε άλλο πράγμα. Επί τουρκοκρατία οι Τούρκοι έδιναν στου δρόμου Α. Τούρκικα ονόματα, Β. Ενετικά ονόματα, Γ. Ελληνικά ονόματα και Δ. Δεν έδιναν καθόλου ονόματα. Γιατί να δώσουν άλλωστε. Ελληνικά, τουρκικά, ενετικά, ελληνικά και δεν έδιναν καθόλου. 15 δευτερόλεπτα και παίζεις μόνος σου, Ανδρέα. Ανδρέα, κατευθείαν, δεν ήσουν και πολύ σίγουρος, γι' αυτό και πάτησες το πάσο σου. Το πάσο σου, λοιπόν. Με το πάσο σου κι εσύ. Και πάμε να δούμε ποια θα ήταν η σωστή απάντηση, αν έπαιζες, αν θα κέρδιζες ή αν θα έχανες. Είναι το Δέλτα. Δεν έδιναν καθόλου ονόματα. Γιατί ρε κουμπάρι. Άκου. Κάποιος την έγραψε στο δίχο με μπογιά. Ήταν μια λέξη μόναχα ελευθερία. Μα τι ωραία τραγούδια μας βάζουν σε αυτήν την εκπομπή. Βαφτίζονταν οι δρόμοι από τους ίδιους τους κατοίκους με διακριτικό γνώρισμα τους επαγγελματίες που έδρευαν σε κάθε δρόμο. Παραδείγματος χάρη, ο δρόμος των Τζαγκαράδων. Okay. Ωραιότατα, έτσι. Εγώ που είναι, παιδιά, μην ξέρω να χάσουμε. Θα βάζεις και το αυτό. Όχι, θα βάζω το τουρκικό, είναι το σωστό. Το τελικά είναι η πρώτη σκέψη που σου έρχεται πριν να την δίνεις σαν... Αυτό ήταν η πρώτη σκέψη, ότι ήταν... Μόλις τώρα λέω,
δεν έδιναν καθόλου όνομα. Άντε κύριε Αντρέα, να πιέσαι άλλο 30 ευρώ. Συγκεντρώσου. Μ' αρέσει που σε συμπονάει η Θέκλα όμως. Συνέστηση ονομάζεται αυτό. Για τον Πέτρο δεν την έχεις και πολύ την συνέστηση. Με τα 10 ευρώ. Καλά είσαι, πολύ καλά είσαι στα 10 ευρώ. Θέλω να σας πω ότι κάπου εδώ τελείωσε η πρώτη φάση του παιχνιδιού. Κάντε ρε. Όχι, έχουμε κι άλλες. Πολλές φάσεις του παιχνιδιού έχουμε και όλα μπορούν να αλλάξουν, ναι, Ανδρέα μου. Μπορεί να έρθει η Θέκλα πάνω, μπορεί ο Πέτρος. Εξάλλου, στο σίγμα, όλα μπορούν να συμβούν. Μπράβο, ρε Θέκλα. Δεν είναι το μότο μας, το σίγμα. Έτσι είναι. Όλα μπορούν να συμβούν. Και κάπως έτσι, πάμε κατευθείαν για τη δεύτερη φάση του παιχνιδιού. Λοιπόν, σε αυτή τη φάση του παιχνιδιού θέλω να σας πω ότι και πάλι έχουμε 5 ερωτήσεις. Πάρα πολύ ωραία μέχρι εδώ. Μόνο που αυτή τη φορά θέλω τουλάχιστον 2 λαθασμένες απαντήσεις. Τα 10 θα μείνουμε. Όχι Πέτρο μου, όχι Πέτρο. Πάμε. Θέλω να έχεις θετική ενέργεια. Είπαμε, όλα μπορούν να αλλάξουν. Μα έχει κάνει συμφωνία με τον διπλανό τώρα. Πήγαινε και εσύ λίγο πιο δίπλα. Τι να σου πω. Τι συμφωνία είναι η Καμά. Η Καμά να τον αφήκω να κερδίσει. Αυτό ήταν το τι. Δεν έχει μοιρασιά με τα. Τι να τα λέμε. Ναι, τώρα τα πούμε. Όλα τώρα. Διαφέστε τα. Δεν υπάρχει θέμα. Θέλω να σας πω ότι συνεχίζετε και έχετε τις βοήθειες, έτσι. Μπορείτε να πατήσετε πάσο και να μην παίξετε. Κρατάμε για το τέλος. Εσύ έχεις μία μόνο. Α, πάσο στρατηγικά εσύ. Όμως, σε περίπτωση που βρείτε για ακόμα μία φορά, σας το λέω σε εσάς τους δύο που το βρίσκετε συνήθως, τη σωστή απάντηση, δεν παίζετε στην επόμενη ερώτηση. Πάμε κατευθείαν με την πρώτη ερώτηση της δεύτερης φάσης και θέλω να δείτε αυτό το βίντεο. Τεφέρι, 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 τρέχω στα βάρη στο παλιό μου το τεφέρι. Τεφέρι, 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 τι χώρο είναι εμείς και έχω γίνει πια τεφέρι. Βάλε μια λόγια, κάνε μου τη χάρη, βάλε μια λόγια, χρυσό μου παλικάρι. Ε, τη βάρκα. Παιδιά, πώς μου αρέσει αυτές οι παλιές ελληνικές ταινίες που κάνανε Λευτέρη, Λευτέρη. Από ξανά. Θεά, η βουλιπλάκια μου, σαν. Θεά, θεά. Πάμε να δούμε ποια είναι η ερώτηση. Τόσα χρόνια μετά και ακόμη την αντιγράφω. Βέβαια. Τόσος κόσμος, ναι. Και ο Κωνσταντάρας όμως, συγκλονιστικός. Ναι. Το όνομα Αλίκη σημαίνει Α, λευκή. Β, κοκκινοπή. Γ, γλυκιά. Δ, αλμυρί. 2 τουλάχιστον λαθασμένες απαντήσεις με τον Πέτρο να φυσάει και να ξεφυσάει και 15 δευτερόλεπτα δικά σας. Τι έγινε στην αμμούδια, μου κλέψανε τη βάρκα και δεν θα έρθω να πάω να την γράψω. Σας βλέπω, είστε πολύ σίγουροι και οι δύο. Μπορείς να την γράψεις αν θες. Δεν θα την γράψω. Μπορείς να την γράψεις. Ναι, απάντα όμως. Απάντησε. Α, συγγνώμη Πετράκη μου, δεν είδα ότι είσαι με το πάσο. Γιατί ρε. Θα σου πω γιατί. Του αρέσει το 10. Δεν θέλει να. Δεν κάνω καλό. Δεν εξηγείται διαφορετικά. Ένα καφέ, ρε παιδί μου. Παιδί μου, δεν θες να φύγεις από το δεκάρι. Πάμε. Η Θέκλα, Α, Γ και Δ. Ο Ανδρέας, Α, Β και Γ. Και πάμε να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση που δεν έπρεπε να πείτε. Το ξέρεις, ναι. Και πολύ σε σιγουριά. Όταν είναι σίγουρη, χοροπηδάει. Το έχω παρατηρήσει. Και όταν είμαι χαρούμενη, γενικώ χοροπηδάω. Η σωστή απάντηση είναι το Β. Μπράβο, ρε εσύ, Θέκλα! Αφού είναι το άλικο αίμα. Άλικο. Το άλικο αίμα, που είναι το κόκκινο αίμα που έπεφτε από το δάχτυλο της Χιονάτης πάνω στον πάγο. Το θυμάμαι από τον καιρό που ήμουν μικρή, που το διάβαζε ο μπαμπάς μου και του είπα τι σημαίνει άλικο και μου είμαι κόκκινο. Και μου έκανε εντύπωση. Για να δούμε όμως, ο κόσμος τι ήξερε. Τι σημαίνει το όνομα Αλίκη. Αλίκη. Γνωρίζετε τι σημαίνει το όνομα Αλίκη? Αλίκη. Όχι ακριβώς. Τι εννοείται, την έννοια της Αλίκης? Βεβαίως. Όχι, δυστυχώς. Αλίκη. Αλίκη. Τι σημαίνει όνομα, απλά όνομα. Ένα δίκιο το έχεις, παιδί μου. Τι σημαίνει όνομα, απλά. Αλίκη. Δεν γνωρίζω. Αλίκη, όνομα, ξέρω να μην σημαίνει. Όνομα. Όνομα, τώρα το βάλουμε και ετοιμολογία. Θα πάω στον Λουίς Πατζαλίδη, θα ευτεί άλοβος. Τι σημαίνει το όνομα Αλίκη? Δεν ξέρω. Δεν ξέρει, δεν πειράζει. Εγώ σε συμπαθώ και έτσι. Θέλω να μου πεις τι σημαίνει το όνομα Αλίκη. Δεν γνωρίζω τι σημαίνει το όνομα Αλίκη.
Θέλω να μου πεις αν ξέρεις τι σημαίνει το όνομα Αλίκη. Κοκκινοπή. Είναι που είσαι από τη Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Μπράβο. Είδες Θεσσαλονικιά ή ξέρετε το κοκκινοπή. Είδες, η Θέκλα και η Θεσσαλονικιά ήτανε. Η βαθμολογία σας έχει ως εξής. Πέτρο μου, 10 ευρώ. Είναι τα γνωστά. Πες μου εδώ η διπλανή μου πόσο έχει. Θέκλα μου, 70 ευρώ. Ανδρέα μου, 90 ευρώ. Ο λόγος που ανέβηκε η Θέκλα αρκετά είναι επειδή στις δύο λαθασμένες απαντήσεις σας δίνω 20 ευρώ, αλλά στις τρεις σας δίνω 50. Πάμε να ρισκάρουμε τώρα, Θέκλα. Για πάμε με την επόμενη ερώτηση. Μετά τη νίκη τους στη χειροκητία το 1426 μετά Χριστόν, οι Μαμελούκοι, πολύ γνωστοί, μετέφεραν τον βασιλιά της Κύπρου Ιαννό στο Κάιρο, όπου τον περιφέρανε α. Καθούμενο ανάποδα σε ένα γαϊδούρι. Β. Καθούμενο σε μια καμήλα γυμνό. Γ. Φορώντας του κέρατα και ουρά. Και Δ. Στη μέση ενός κοπαδιού με χείρους. Ό,τι και να του κάναν δεν ήταν καθόλου καλό. Και 15 δευτερόλεπτα για τουλάχιστον δύο λαθασμένες απαντήσεις. Καθόλου καλό, βέβαια. Τι του κάνανε μετά τη νίκη τους στη χειροκητία το 1426, οι Μαμελούκοι. Ο Πέτρος πήρε φόρα, δεν μπορούσε να κάνει και διαφορετικά. Πρέπει να ρισκάρουμε λίγο. Ναι. Είπαμε τουλάχιστον δύο, ναι. Τουλάχιστον δύο. Και ο Πέτρος γάμα δέλτα, η Θέκλα αλφα γάμα δέλτα, ο Ανδρέας κάθεται και βλέπει τι συμβαίνει ανάμεσα στη Θέκλα και στον Πέτρο. Το ξέρεις αυτό. Όχι, δεν το ξέρω, υπέθεσα. Πάμε να δούμε. Και ρισκάρεις με τρεις. Για να πάει πιο μπροστά από τον Ανδρέα. Είναι ρε κουμπάρε, παίζεις ή παίζεις. Όλα τα ρισκάρεις όλα για όλα. Ναι. Πάμε. Για να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση που δεν έπρεπε να δώσει η Θέκλα και ο Πέτρος. Και είναι το Α. Άρα έχω χάσει. Ρίσκαρε η Θέκλα. Κάτι έκανε, τα κατάφερε. Αλλά έχω να σας πω κάτι. Ο Πέτρος έχει 30 ευρώ. Μπράβο, Πέτρο. Πέτρο, τι συγκίνηση είναι αυτή, ρε φίλε. Επιτέλους, εντάξει. Πραγματικά, είχα συγκίνηση. Πώς νιώθεις? Και στην... Ξέρεις τι έπαθα? Τι? Νομίζω ότι στην Αίγυπτο που έγινε το πράγμα και έβαλα καμήλα. Έβαλες την καμήλα. Νόμιζα στην Αίγυπτο, δεν ξέρω πώς. Η Μαμελούκη είναι μαξένη, είχα σχέση με την Αίγυπτο. Ε, ναι, οξά είχα, μπέτε μαζί εσείς που ξέρετε. Δεν έχω ιδέα, θα σου πω. Μαμελούκη αλλά... ήταν Τουρκή. Γιατί το θεώρησα, έκανα λάθος συνειρμό, είδα την Καμήλα και θεώρησα ότι είναι Αίγυπτο. Σε βιάστη. Δεν πειράζει, αγάπη. Έπιανε το γιούι μου τώρα, 20 ευρώ. Καλά, όχι ότι πήγε και πολύ ψηλά, αλλά λέγεται μάλιστα πως από τότε δεν ξαναγέλασε στη ζωή του. Συγγνώμη να σε δείξω προς το γάρο του γυρίζω. Όποιο τσενάσαι. Κάτι σου κόβεται. Αν είναι το γέλιο τουλάχιστον. Δεν έσκασε το χιλάκι του ξανά. Τι ξέρω πώς το γάρο να τον περιφέρουν στη γη. Πω ρε παιδί μου, τι ήταν αυτά τα φρικιαστικά. Πέτρο μου 30 ευρώ, Θέκλα 70, Ανδρέα 90, αλλά Θέκλα δεν παίζει στην επόμενη ερώτηση. Θα δεις τα αγόρια εδώ πέρα να διαγωνίζονται. Και η ερώτηση έχει ως εξής. Εδώ τα πανέμορφα αυτά, πιγκουινάκια. Οι αυτοκρατορικοί πιγκουίνοι απατούν τις γυναίκες τους σε ποσοστό περίπου μέχρι και πιγκουίνοι. Α. 15%. Β. 60%. Γ. 85%. Και Δ. Δεν απατούν ποτέ το τέρι τους. Άντε και ξέρα τι. 15 δευτερόλεπτα και τουλάχιστον δύο λαθασμένες απαντήσεις. Καλά, πες μου ότι έχεις κάνει και διατριβή πάνω σε πιγκουίνους. Πάνω στο σεξ, διατριβή. Εγώ έχω διαβάσει πολύ εννοώ. Ξέρεις για τους πιγκουίνους. Γνωστό. Εγώ έμαθα για το λιοντάρι. Από σένα. Είμαι ο χρόνος... Είμαι στη σεξολογία. Όχι, δεν έχω. Ο χρόνος έχει τελειώσει και ο Πέτρος με τον Ανδρέα έχουν απαντήσει τα ίδια. ΑΒΓ ο Πέτρος και ΑΒΓ. Για ποιο λόγο πιστεύετε ότι δεν απατούν ποτέ το τέρι τους? Εξ όσο γνωρίζω, μπορεί να είμαι λάθος, νομίζω ο αρσενικός, ο αυτοκρατορικός, ο πιγκουίνος, μένει και ζεσταίνει το αυγό μέχρι να ξεπουλήσει. Καλά, το αυγό ζεσταίνει. Μπορεί να ζεσταίνει και καμιά άλλη πιγκουίνα. Αφού δεν έχει καιρό να φύγει από το... Σωστά, πού να βρει λέω, χρόνο έτσι, για κάτι ακόμα. Νομίζω πηγαίνει η θηλυκιά να φάει ψάρια για να επιστρέψει πίσω, να ανταλλάξουν... Να η θηλυκιά που κάνει και όλο το ρόλο. Νομίζω, για πάμε να δούμε. Λάθος. Για πάμε να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση που δεν έπρεπε να δώσει ο Ανδρέας και ο Πέτρος. Είναι 85%. Θέλω να σας πω ότι η πιγκουίνα μπορεί να λέγεται και τάραντος. Από το κρύο του πέφτουν τα κέρατα, γι' αυτό δεν...
Δεν γίνεται, παιδιά. Δηλαδή, κάτσε τώρα, παίζει μόνη της, κυρία Πετρίδου. Και θέλω να σας πω ότι είναι σόλο καριέρα. Παίζει μόνη της αυτή τη στιγμή. Και εσείς οι δύο, απολαύστε την. Πάμε να φύγουμε. Πάμε για την τελευταία ερώτηση της δεύτερης φάσης του παιχνιδιού, μόνο με τη Θέκλα. Να τη δείτε να χάνει στον Κρατορικά. Τη Σπάρτη, κατά την αρχαιότητα, ένας άνδρας μπορούσε νόμιμα να κάνει παιδιά με μία παντρεμένη γυναίκα πέραν της δικής του εάν. Α, ήταν Ολυμπιονίκης. Β, σκότωνε στη μάχη πέραν των 50 εχθρών. Γ, η δική του γυναίκα δεν έκανε παιδιά. Και Δ, αν συμφωνούσε ο άνδρας της γυναίκας. Συνενετικό αυτό δηλαδή. 15 δευτερόλεπτα και τουλάχιστον 2 λαθασμένες απαντήσεις. Το σκέφτεται, βλέπεις. Ναι, δεν το συζητώ. Για να δούμε, Θέκλα μου. Έχω την εντύπωση ότι το άλλο θα είναι σωστό. Εσύ από πού έχεις την εντύπωση? Όταν δεν παίζεις, μόνιμως έχεις την εντύπωση ότι κάτι είναι το σωστό. Μόνο όταν δεν παίζεις. Μακάρι δεν να χάσω εγώ να κερδίσω. Η Θέκλα απάντησε το Α και το Δ. Ανδρέα, μου γνώριζες κάτι? Όχι, δεν γνωρίζω. Απλώς θα θεωρούσα λάθος το Γ, διότι πέραν της δικής του γυναίκας. Ναι. Αν η δική του δεν έκανε παιδιά, αφού το αναφέρει να κάνει παιδιά με μια παντρεμένη γυναίκα πέραν της δικής του, δηλαδή. Όχι. Υπολογίζω ότι με τη δική του έκαμε. Όχι, όχι. Το πέραν της δικής του εννοεί να παντρεμένη, αλλά όχι μαζί του. Όχι μαζί του. Ναι. Παντρεμένη μάλλον. Παντρεμένη και δυο. Πάμε να δούμε ποια είναι η σωστή απάντηση και αν την έδωσε η Θέκλα. Η σωστή απάντηση είναι το Δέλτα. Αν συμφωνούσε ο άνδρας, ναι. Έχασε. Κέρδισε, δηλαδή έχασε. Βρήκε τη σωστή απάντηση που σημαίνει ότι έχασε. Κόρη μου, πήγαινε του Σπαρτιάτε στου Ολυμπιακού Αγώνε. Πώ σου φαίνεστε? Να, οι Σπαρτιάτε, είδε. Εάν συμφωνούσε ο άνδρας τη γυναίκα. Εάν συμφωνούσε. Δηλαδή τώρα, α πούμε, εγώ αν ζούσα στην αρχαία Σπάρτη. Ναι. Και αν του έρχεται ο άντρα μα, συμφωνήσει ακόμα κοπελούθ και μάλλον άντρα. Ήταν να πρέπει να δεχτώ. Ναι, άμα έλεγε άντρα σου, ναι. Κοίταξε, μπορεί να το παίρναν. Βρέστε το. Αν ήταν Ολυμπιονίκης ή αν είχε σκοτώσει 50 εχθρούς, σημαίνει ότι ήταν δυνατός πολεμιστής. Μ' αρέσει. Άρα θα έβγαιναν και παιδιά. Όπως καταλάβατε έτσι, και εσείς από το σπίτι. Τελικά ήταν άμα δεν συμφωνούσε. Ναι, όπως έχετε καταλάβει από το σπίτι, έχουμε πεταχτεί σε άλλη εκπομπή. Είμαστε Θέκλα, μιλάμε ανοιχτά πλέον. Η οποία παίζει κάθε απόγευμα στις 4 από το Σίγμα και τελειώνει γύρω στις 6. Το γύρο στις 6 θέλω να σας πούνε ανάλογα. Μας είπαμε γύρω. Είναι 6 και 10 παιδί μου, αλλά επειδή αυτός ξεκινάει ραδιόφωνο 6, λέω 4 με 6. Κάθε απόγευμα στις οθόνες. Και εσύ μετά κατευθείαν 6 ώρα. Απευθείας. Μετά πάει στο 50-50. Στο 50-50 στο ραδιόφωνο. Πώς είναι, στο σπίτι είσαι με μια γυναίκα, στην εκπομπή είσαι με μια γυναίκα, στο ραδιόφωνο με μια γυναίκα. Εγώ τουλάχιστον είμαι παντού με τον Δημητρόπουλο. Πώς τον αντέχουμε αυτή είναι, γιατί δεν ρωτάς εμάς πώς τον αντέχουμε και τον λες αυτό για τις γυναίκες. Θέλω να σας πω με τη βαθμολογία να έχει ως εξής, με τον Πέτρο 30 ευρώ, τη Θέκλα 70 ευρώ και τον Ανδρέα 90 ευρώ. Πάμε για την τελευταία ερώτηση τη δεύτερη φάση. Η φυλαξία τα φέρει την άλλη φορά. Γιατί μπορεί. Ω Θέκλα Χριστοδούλη, ναι. Τα τρία μάτια του Θεού Σίβα στον Ινδουισμό συμβολίζουν Α, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Β, τον ήλιο, το φεγγάρι και τη φωτιά. Γ, την κόλαση, τη γη και τον παράδεισο. Και Δ, το νερό, τον αέρα και τη φωτιά. 15 δευτερόλεπτα και 2 τουλάχιστον λαθασμένες απαντήσεις από τα αγόρια της παρέας, τον Πέτρο και τον Ανδρέα. Τι συμβολίζει? Τρία μάτια. Άντε, να σας δω, θα το βρείτε. Τυχώς που μας έλεγε η μάνα μας τα μάτια στους 14, που δεν είναι να βρούμε τα 14. Λοιπόν, ο χρόνος έχει τελειώσει. Β, Γ και Α, Γ. Απάντησε ο Ανδρέας. Β, Γ. Στην τύχη, Πέτρο μου. Ναι, νομίζω ναι. Την τύχη. Την τύχη. Για να δούμε. Ποιος είχε την τύχη με το μέρος του? Η σωστή απάντηση είναι το Β. Πέτρο μου, Πέτρο μου, Πέτρο μου. Ξεκόλλησες από τα 10 και κόλλησες στα 30. Αύριο θα φτάσω στα 100, έτσι πως πάντα. Θέλω να σου πω ότι μόλις χάνεις την ευκαιρία να συμμετέχεις στην πρώτη ερώτηση της τρίτης φάσης. Άντε ρε τον καημένο. Τι τον καημένο. Εν κρίμα, γόρι. Δεν πειράζει, μάνα μου, έχεις ένα δίκιο. Εν κρίμα, γόρι. Δώσ' του κάτι, τι ρε παιδί μου, ανέβει. Ψυχολογικά.
Η βαθμολογία έχει ως εξής. Πέτρος 30 ευρώ. 30 ευρώ. Θέκλε 70 ευρώ και Ανδρέας 110 ευρώ. Και κάπως έτσι πάμε για την τρίτη φάση του παιχνιδιού. Σε αυτή τη φάση θέλω να σας πω ότι θα σας δώσω μόνο δύο ερωτήσεις. Από εσάς όμως θέλω και τις τρεις λανθασμένες απαντήσεις. Πέτρο, με κοιτάς, δεν ισχύει για σένα. Στο επόμενο εσύ αυτό. Θέλω να σας πω ότι είναι η τελευταία φορά που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε το πάσο σας. Σε περίπτωση που βρείτε τις απαντήσεις, εγώ θα σας δίνω 100 ευρώ. Είδες πόσο large, μπορείς να πας μπροστά. Και εσύ. Μπορείς και εσύ να πας μπροστά. Σε περίπτωση όμως που βρείτε ξανά, σας λέω, τη σωστή απάντηση, δεν παίζετε στην επόμενη ερώτηση όπως ο Πέτρος. Είναι παράδειγμα, έχει ώρα που είναι παράδειγμα. Πάμε με την πρώτη ερώτηση της τρίτης φάσης. Το μεγαλύτερο σκορ όλων των εποχών στο κυπριακό ποδόσφαιρο έγινε στις 20 Ιανουαρίου του 1938 και ήταν το Α. Ομόνια πεζοπορικός, Ομόνια πεζοπορικός 16-0. Β. ΑΕΛ Άρης 24-1. Γ. ΑΠΟΕΛ Ολυμπιακός 18-2 και Δ. Ανόρθωση ΕΠΑ 14-3. Τα δευτερόλεπτα είπα να ξεκινήσουν να μετράν. Αλλά ήθελα να το πω, αλλά δεν πρόλαβα. Δεν πρόλαβα γιατί. Σε αυτή τη φάση η Θέκλα και ο Ανδρέας είπαν να πάνε με το πάσο του. Είναι. Μάπα, εμένα. Τίποτα, Θέκλα. Τι παρακολουθείς έτσι από αθλητικά. Τένις, μόνο τένις. Ωραίος ο Τζιτζιμπάς. Και εγώ τον παρακολουθώ, επειδή είναι ο Τζιτζιμπάς. Δεν παρακολουθώ αθλητικά. Τίποτα. Παρακολούθησα μπάσκετ όταν ήμουν νεότερη. Αλλά τώρα τίποτα. Ωραία. Ανδρέα. Εγώ επιφανειακά. Δηλαδή, ό,τι βλέπω στην τελευταία ειδήσεων ή στα αθλητικά, δεν είμαι ας πούμε φανατικός του ποδοσφαίρου, ούτως ώστε να ξέρω. Αλλά θέλω να σας πω ότι ο Πέτρος που δεν παίζει θα μας πει το ξέρα. Το ξέρα και είναι το γάμα, νομίζω. Πάμε να δούμε. Για αυτή η σιγουριά του Πέτρου να πει. Έτσι σου κάνει και εσένα, το ξέρα. Όχι, ρωτάει αυτά που δεν ξέρω εγώ. Καμία σχέση. Για να δούμε. Γκολ, γκολ, γκολ. Τι γκολ, γκολ, γκολ. Και είναι Β. ΑΕΛ Άρης 24-1. 24 γκολ, ρε κουμπάρε. 24. Άκου, 24-1. Και αναρωτιέμαι. 1938. Όταν έβαλε αυτό το 1, τι έκαναν, πανηγύρισαν. Έκαναν όπως τον Πέτρο να βρήκε τις το λάθος, τις λάθος απαντήσεις. Πανηγύρισαν, τι ακριβώς κάνανε. Άρα ήταν το μεγαλύτερο σκορ αριθμητικά στις 4 επιλογές. Ναι. Το, μπράβο. Δεν το ξέρω, εντάξει. Ο Πέτρος που δεν έπαιζε 30 ευρώ, η Θέκλα 70 ευρώ, ο Ανδρέας 110 ευρώ, είναι η ίδια βαθμολογία όπως ήταν και πριν λόγω των πάσων. Έχω κι άλλο πάσο εγώ. Δεν μπορείς να το χρησιμοποιήσεις τώρα. Άντε ρε κουμπάρε. Δεν έχει νόημα να το χρησιμοποιήσεις τώρα, γιατί είναι η τελευταία ερώτηση. Έτσι έπαθα κι αλλού που πήρε, να είναι δεύτερος που θα ζητήσεις βοηθείες. Βοήθειες, πολύ σημαντικές. Βεβαίως Πέτρο μου, παίζεις. Για να δούμε, θα φύγεις από τα 30. Πάμε να δούμε ποια είναι η τελευταία ερώτηση της τρίτης φάσης. Λοιπόν, οι πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες πραγματοποιήθηκαν το Α. 1176 π.Χ. Β. 776 π.Χ. Γ. 116 π.Χ. και Δ. 116 μετά Χριστού. 15 δευτερόλεπτα και 3 λανθασμένες απαντήσεις και από τους 3 σας. Πέτρο, έχεις πάρει και το σοβαρός. Μπορώ. Πάτησα 3. Όχι. Ακόμα ένα. Πάτησες 2. Ωραία. Ο χρόνος έχει τελειώσει. Α, γ, δ απάντησε ο Πέτρος. Α, β, δ η Θέκλα. Και α, γ, δ ο Ανδρέας. Την τύχη και οι τρεις. Το γνώριζα. Το γνώριζες. Ναι. Λες να το πέτυχα. Κι εγώ. Για να δούμε. Ήταν κάτι χρόνια πριν να γεννηθώ, νομίζω. Για να δούμε τι θα δούμε. Ποια είναι η σωστή απάντηση που δεν έπρεπε να πείτε στην τύχη, Θέκλα. Έκανα deduction με βάση τη λογική. Okay. Χωρίς να γνωρίζω ακριβώς την ημερομηνία. Για να δούμε. Είναι το Β. 776 π.Χ. και Πέτρο μου. Επιτέλους. Μάνα, τα κατάφερα. Καλά, όχι και πολύ καλά. Γιατί ο Ανδρέας πάει στον τελικό.
Γιατί τι έγινε, πώς έφτασε? Έχεις 130 ευρώ, η Θέκλα 70 ευρώ και 210 ευρώ ο Ανδρέας. Μπράβο κύριε Ανδρέα. Μπράβο κύριε Ανδρέα. Ανδρέα μου, θέλω να σου πω ότι μόλις μπήκες, είπες, ήρθα, δεν με πειράζει που είναι η Θέκλα και ο Πέτρος, γιατί εγώ ξέρω ότι θα πάω μπροστά. Μπράβο. Μέχρι τελευταία στιγμή όμως πεζόταν το παιχνίδι. Πεζόταν, ναι. Η αλήθεια είναι πως ήμουν τυχερός, η τελευταία ερώτηση. Που το ήξερε. Η Θέκλα συνεχίζει και παίζει, πατάει πάσο. Όχι, είναι για να το εμπεδώσω για την επόμενη φορά που θα παίξω ω Θέκλα Χριστοδούλου, ότι θα πρέπει να χρησιμοποιώ τα πάσα μου. Είναι πληκτρολόγιο και κάποια η αλήθεια είναι πω θα μπορούσε να έχει ένα χαρτί. Πέτρο μου. Ευχαριστούμε. Να φύγουμε τώρα. Όχι, δεν θα φύγετε. Θα μείνετε. Δεν μα φίλε. Έτσι. Γιατί πρέπει. Να μα προσέδρα. Αφού είμαστε εδώ. Ανδρέα μου, συγχαρητήρια. Θέλω να σου πω ότι είσαι πολύ δυνατός παίχτης και πραγματικά μοιάζει και τον Τζον Μάλκοβιτς. Ευχαριστώ. Και λίγο πριν πάμε στον τελικό, εδώ μαζί με τον Ανδρέα, πάμε για ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Πρόγραμμα με τοποθέτηση προϊόντων. Επιστρέψαμε από τις διαφημίσεις μας με τον Ανδρέα στον τελικό, αλλά και τη Θέκλα και τον Πέτρο για τη θετική τους ενέργεια. Ε? Μείνουμε να σας στηρίξουμε. Ναι, ευχαριστώ, Πέτρο. Καλά, τόση ώρα ήταν η Θέκλα δίπλα και κέρδισε. Δεν γίνεται να φύγει. Θέλω να σας πω ότι κέρδισε 210 ευρώ. Όμως, Ανδρέα, θα σου πω για τα άλλο, γιατί μόνο το ένα σου είπα. Σε περίπτωση που τα καταφέρεις και τα τριπλασιάσεις, θα φύγεις με 630 ευρώ. Μακάρι, άντε κύριε Ανδρέα, θα σου δευχόμεθα. Ο μεγάλος τυχερός όμως θα φύγει με ένα υπέροχο αυτοκίνητο, με ένα μοναδικό αυτοκίνητο μάρκας Kia Picanto GT Line, αξίας 13.900 ευρώ, φυσικά προσφορά της Lucios Group. Και GT Line, τι έτσι, το νόμιζες. Θα σου πω, πώς μπορώ να μπω στην κλήρωση. Θα σου πω αμέσως μετά τους δωροθέτες. Κανόνισμο. Ένα δυναμικό αυτοκίνητο πόλης με μοναδική οδηγική συμπεριφορά, υψηλό επίπεδο ασφάλειας και ξεχωριστή αισθητική, έχει το όνομα Kia Picanto GT Line και την υπογραφή της Lucios Group. Dimco. Η εταιρεία φωτισμού Dimco σας καλωσορίζει σε ένα κόσμο φωτισμένο από κομψότητα. Σε ένα κόσμο πλημμυρισμένο από φωτιστικά που μπορούν να ικανοποιήσουν όλα τα γούστα. HyperSat Services. Ολοκληρωμένα συστήματα ασφαλείας, ήχου και εικόνας. Bioni. Η νούμερο 1 εταιρεία με τεχνογνωσία σε κομπιούτερ, servers, δίκτυα και gaming στην Κύπρο. Kia Picanto. Ένα αυτοκίνητο με στυλ και ενέργεια από τη Lucios Group. Μεγάλη εσωτερική χώρη και ένα port bagage έτοιμο για τις αποδράσεις σας. Μοναδική τεχνολογία με απίστευτο design. Άνεση και ασφάλεια μέσα σε ένα αυτοκίνητο πόλης που σε συνεπέρνει. Kia Picanto, το μοναδικό αυτοκίνητο στην κατηγορία του. Είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Ναι, πώς νιώθεις? Ελπίζω να είμαι τυχερός να έχει ερώτηση μέσα στο πλαίσιο των γνώσεων μου, τουλάχιστον. Καταφέρουμε ή τα 210 ή τα προτιμώ τα 630. Σίγουρα. Αλλά εμείς... Ευχαριστώ, κύριε Ανδρέα. Ευχαριστώ. Άντε, κύριε Ανδρέα. Θέλω να σου πω ότι έχουμε μόνο μία ερώτηση, Ανδρέα μου. Μόνο μία ερώτηση. Και από αυτή την ερώτηση θέλω τουλάχιστον τις δύο λανθασμένες απαντήσεις για να κλειδώσει να πάρεις τα 210 ευρουδάκια. Εντάξει. Πολύ καλά. Ναι. Αν τα ρισκάρουμε, πάμε 630, είπαμε, έτσι. Πάμε να δούμε. Αγχωμένο σε βλέπω τώρα που θα δίπλα. Στο σύνορα σου χαλαρό με τη Θέκλα. Εγώ είμαι τα μέτρα στο πλάσμα. Φύγε που τα μέτρα μέχρι το όταν μείνω χαλαρό στον άνθρωπο. Η θετική ενέργεια πρέπει μόνο ευθεία. Επειδή και μπήκε τα μέτρα. Θέλω να σου πω επίση ότι χαίρομαι γιατί είσαι από του λίγου ανθρώπου που είμαστε λίγο πιο. Τον τελευταίο καιρό όλοι 1,92 μέτρα μου έρχονται. Κατάλαβε. Πάμε να δούμε. Όχι, Ανδρέα μου. Όχι, ξέρω. Δεν το πείτε. Αφού είπαμε τα ακριβά αρώματα, έρχονται σε μικρές ουσιαστές. Έχει και τα τρία γόρι, έτσι κοντός, έτσι χαλακρός και λίγη λίτσα. Εσύ τα πες καλύτερα τώρα. Ποιος έχει λίτσα. Εν τέλειος, αφού είπαμε το πριν. Λίγη είπαμε, όχι πολύ, λίγη. Δίαιτα κύριε Ανδρέα, θα σου πει. Είπαμε να σε ξεαγχώσουμε, γι' αυτό πάμε να δούμε ποια είναι η ερώτηση του τελικού για τον Ανδρέα. Το όνομα της φυλής Σουαχίλη σημαίνει Α. Ελεύθερος λαός. Β. Λαός των θεών. Γάμα, βουνίσιος λαός. Δέλτα, παράκτιος λαός. Για αρχή,
θέλω να μου δώσεις την πρώτη σου λανθασμένη απάντηση. Εμείς το λέμε και λίγο λάος, βλέπεις τον τόνο μας, τον πάμε και εκεί. Ναι, δεν έχω καμία ιδέα, θα ξεκινήσω... από το γάμμα. Βουνίσιος. Ναι. Δεν λες και πολύ βουνό δεν μπορεί να υπάρχει εκεί, ε. Αν πάρουν και φωτογραφία, είναι για να φρυγεί. Το νου σου με τη φωτογραφία, γιατί μη μου φεύγεις κύριε Ανδρέα, μόνο προς τα δω. Δεν πάρω τα λεφτά, δεν φύγω. Μη φύγεις. Γάμα λοιπόν, Βουνίσιος λαός. Για πάμε να δούμε. Θα κοκκινήσει το γάμα, γιατί αυτό θέλουμε να κοκκινήσει, έτσι. Κοκκίνησε, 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 Ανδρέα μου. Πρώτα σε μένα, μετά στη Τέκλα για τη θετική ενέργεια. Μπράβο, κύριε Ανδρέα. Μεταξύ, θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε εσάς όλους, γιατί είναι πολύ εκπαιδευτικές οι ερωτήσεις. Αρέσαν μου πάρα πολύ. Δύσκολες. Ναι, και μαθαίνεις κιόλας. Σας πω, τώρα εσύ είμαστε στο άλλο σημείο κοκκίνο, ναι. Θα το ξεχάσεις. Ποτέ. Μόλις φωνάξεις μια λύκη θα δεις αν είναι και κοκκινοπή. Παρέτα με άλλες γενέτειες, ήδη έχει μία χαρτωμένη, μία συμπεριουσιάστρια και άλλη συμπεριουσιάστρια. Κανεί. Έτοιμος για τη δεύτερη. Για πες μου. Είπαμε, είναι θέμα αντίχης. Θα πάρω και το δεύτερο παράκτιο λαός. Μαζί σου, κύριε Ανδρέα, αυτό θα διάλεγα κι εγώ. Στο Αχίλη πρέπει να σημαίνει κάτι πιο... όπως το λαό, λαός των θεών, η ελεύθερος λαός. Η τοποθεσία δεν νομίζω να εμπεριέχεται μες τη λέξη στο Αχίλη. Αν είναι η Βουνίσια, η θαλάσσια, η παράκτητα. Έτσι το σκεπτικό μου, μπορεί να μιλάω. Καλά, τόση αλλά ώρα... λέω το δέρτα. Η αλήθεια είναι το σκεπτικό αυτό. Εγώ κάνω ένα βράδυ ολόκληρο για να το κάνω. Παράκτιος λαός. Για πάμε να δούμε. Θέλουμε να κοκκινήσει, έτσι. Βεβαίως. Θέλουμε να κοκκινήσει για να κρατήσουμε τα 210 ευρώ. Θέλουμε να γίνει άλικο. Το δέρτα. Θέλουμε να γίνει άλικο. Μάθαμε και πράγματα. Ναι. Άλικο, δηλαδή. Η αλίκη είπαμε. Φαντάζεσαι να λέγανε αλίκη μια από τα κορίτσια εκεί. Έτσι είναι μήνυμα, έτσι είναι και λεμπή, μπορεί. Για να δώσουμε λοιπόν το δέλτα, θα κοκκινήσει. Έχει αγωνία το παιχνίδι σας. Είναι παράκτιος λαός. Είναι, Ανδρέα μου, παράκτιος λαός. Έχασε τα λεφτά του. Έχασε τα λεφτά του. Μα δηλαδή ήρθε ένα άνθρωπο τόσο κόπο και έρθει τίποτε. Θεκλά μου, δεν έχασα τα λεφτά. Την αγάπη μας. Δεν κέρδισα τα λεφτά τους. Τι ωραία που το έθεσε. Δεν πειράζει, άλλη φορά. Ναι, μα εξήγω να πω παράκτιος λαός. Και εγώ θα το έλεγα. Αυτό θα έλεγα. Δεν είχα την απάντηση. Η λογική ή η λογική. Όχι η λογική. Μπορεί να έχει συλλογισμό πίσω από αυτό, αυτό θα λέγεις, το δέλτα. Θάλασσα από πίσω, ναι. Καλά, και εσύ δέλτα είπες να πει ο άνθρωπος και είπε το πρασίνισε το κακό εδώ πέρα. Το πασό καλλιώς. Καλή πρόθεση. Παράκτιος λαός, σου Αχίλη. Έλα σου πω, ένα ξαφνικό ο κύριος Ανδρέας δεν είναι σωστό πράγμα. Ναι, έρθετε μαζί. Ναι, μας θα σας κανονίσει. Ναι, θα πατάς όλα τα κουμπιά. Δεν έχεις σταματήσει να πατάς κουμπί για κουμπί. Και όπως έτσι, βλέπετε... Κόρη, έτσι, πατώ τα ούλα. Έτσι. Και κάπως έτσι θα κλείσουμε και το σημερινό μας επεισόδιο. Έπρεπε να κερδίζει ο κύριος Ανδρέας, δεν δέχουμε. Δεν δέχεται η Θέκλα. Δεν δέχουμε. Να έρθουμε αύριο, Θέκλα, μην έρχομαι. Με εκβιάζετε. Άντε που είναι πέρα. Προειδοποιούμε για να δείμαστε. Δεν ακόμαστε μέχρι να κερδίσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όπως βλέπετε ήταν ένα υπέροχο απόγευμα με υπέροχους ανθρώπους που παίξανε πάρα πολύ καλά. Μπορεί να μην κερδίσαν. Και μια υπέροχη αγαπούσε πάρα πολύ. Και εγώ Θέκλα μου. Και εσύ ρε πες ότι με αγαπάς. Τσακιστήκαμε. Όχι, πονείς μαλακή κεφαλή μου. Είναι οι τρέσες. Καλό σας βράδυ.